γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα εύκολο φαγητό, μέσα σε 10 λεπτά θα το έχετε έτοιμο, θα το ψήσετε και είσαστε ok. Σουφλέ με ψωμί του τόστ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα χρησιμοποιήσουμε 4 αυγά. Η συνταγή που σας δίνω είναι για το μεγάλο ταψί, για το μεγάλο πυρέξ, έτσι, 25x35. Έχει 2 ειδών πυρέξ, αυτό είναι το μεγάλο. Λοιπόν, 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Μπορείτε να βάλετε 200 κρέμα γάλακτος, 200 γάλα, εάν δεν θέλετε να είναι πάρα πολύ βαρύ. Χτυπάμε καλά. Θα βάλουμε αλάτι. Περίπου 1 κουταλιά του γλυκού, πιπέρι. Λίγη καπνιστή πάπρικα, ξέρετε εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, την βάζω σε πολλά φαγητά. 1 κουταλιά του γλυκού. Ανακατεύω. Θα πάρουμε το πυρέξ 25x35. Θα ψεκάσουμε με λίγο σπορέλαιο, μπορείτε και ελαιόλαδο. Θα πάρουμε ψωμάκι του τόστ χωρίς την κόρα, έχω πάρει σκέτη ψύχα, έτσι. Θα βάλουμε 6 κομμάτια κάτω. Λοιπόν, βάλαμε το ψωμάκι του τόστ. Θα βάλουμε λίγη κρέμα γάλακτος από 1 κουταλιά. Εύκολα πράγματα. Ωραία. Θα βάλουμε τυρί. Το τυρί όμως που θα βάλετε θα καλύψετε από τη μία έως την άλλη άκρη, άσχετα με το πώς είναι τα ψωμάκια. Έτσι, θα μου καλύψετε όλη την επιφάνεια του ταψιού και όχι του τόστ. Πλούσιο φαγητό, γρήγορο. Έτσι. Λοιπόν, το ίδιο θα κάνουμε και με ζαμπόν. Δεν μας ενδιαφέρει άμα σκεπάζεται η μία φέτα με την άλλη. Μας ενδιαφέρει να καλύπτουμε όλο το ταψί. Θα βάλουμε άλλη μία φέτα του τόστ, πιέζοντας όμως λιγάκι. Βλέπετε, αφήνει κενό. Οπότε το κενό που αφήνει τώρα μπορούμε να το καλύψουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα βάλουμε άλλη μια σειρά τυρί. Βάζουμε, άμα θέλουμε, λίγα μανιτάρια, μπορείτε να βάλετε πιπεριά. Θα βάλουμε ζαμπόν.
μπέικον όπως βλέπετε. Προσπαθήστε να καλύψετε τα κενά που υπάρχουν για να μην τρώνε οι μισοί και άλλοι μισοί να μην τρώνε. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Πασπαλίζουμε με τυρί που λιώνει, μοτσαρέλα εγώ έχω βάλει. Οι ποσότητες στα αλαντικά και στα τυριά είναι ανάλογα τα γούστα σας. Έτσι. Κάποιοι θέλουν περισσότερο, κάποιοι θέλουν λιγότερο. Γι' αυτό και δεν σας λέω. Σας λέω ενδεικτικά ότι έχω βάλει ένα πακέτο ζαμπόν, ένα πακέτο μπέικον, των 200 γραμμαρίων δηλαδή, και 300 γραμμάρια μοτσαρέλα. Θα πάρουμε από το μείγμα που έχουμε φτιάξει με την κρέμα γάλακτος και θα ρίξουμε από πάνω. Ωραία. Σκουπίζουμε γύρω γύρω. Πάμε για ψήσιμο 180 βαθμούς, γύρω στο 40 με 50 λεπτά να πάρουν ένα ωραίο χρώμα τα τυριά μας από πάνω. 40 λεπτά μετά το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι, θα το αφήσετε να κρυώσει καλά. Κομμένο θα σας το δείξω στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!